Ο δημοσιογράφος Αλέξανδρος Ρωμανός Λιζάρδος ταξίδεψε στην Τζέντα της Σαουδικής Αραβίας, όπου είχε την ευκαιρία να συναντήσει πολλούς αστέρες της διεθνούς showbiz, ανάμεσά τους και τη Σάρα Τζέσικα Πάρκερ. Η διάσημη ηθοποιός παρευρέθηκε στην τελετή λήξης του Διεθνούς Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Ερυθράς Θάλασσας, γνωστού και ως Red Sea Film Festival. Κατά την παρουσία της στο κόκκινο χαλί, οι δημοσιογράφοι την προσέγγισαν με ερωτήσεις. Όταν ο Αλέξανδρος Λιζάρδος τη ρώτησε τι αγαπά περισσότερο από την Ελλάδα, η ηθοποιός θυμήθηκε τη θρυλική Άννα Βύση και η αντίδραση της ήταν ενθουσιώδης. Η Σάρα Τζέσικα Πάρκερ όχι μόνο γνώριζε την Άννα Βύση, αλλά εξέφρασε την αγάπη της για την τραγουδίστρια, αποδεικνύοντας ότι είναι γνώστης της μουσικής της και της καριέρας της. Άλλωστε, η Άννα Βύση δεν φέρει τυχαία τον τίτλο της απόλυτης Ελληνίδας Σταρ, με αντίδραση της πρόσφατα σε ένα περιστατικό να έχει γίνει viral. Άννα Βύση, αγαπάμε την Άννα Βύση. Πολλά φιλιά, ακούγεται η Σάρα Τζέσικα Πάρκερ να λέει στο βίντεο που τράβηξε ο δημοσιογράφος και το οποίο ανέβασε αργότερα στον προσωπικό του λογαριασμό στο TikTok, ενώ η ηθοποιός φάνηκε ενθουσιασμένη μόλις άκουσε το όνομα της Σταρ. Η Σάρα Τζέσικα Πάρκερ βρέθηκε στην Τζέντα και μου είπε τι αγαπάει περισσότερο στην Ελλάδα. Το φανταζόμουν, την απόλυτη Ελληνίδα Σταρ, έγραψε στη λεζάντα της αναρτησής του στο TikTok ο δημοσιογράφος.